Γεια! Τι κάνεις, φίλε? Κοιτάζω μέσα σκίσεις που εσύ. Είναι λίγο... Παιδιά στα παιδιά! Μια γάτα θα φάει το Παιδιά. σύμπαν, οκ. Ωχ, η γάτα θα φάει όλα. Σας εφάω Μα με σου το... είπα το μέλλον, παιδί μου, γιατί κανείς δεν με πιστεύει. This is the future. Επειδή θα είναι... Γιατί κανείς δεν με πιστεύει ότι μια γάτα θα τελειώσει το σύμπαν. Δεν θα το συμβάν. Επειδή μάλλον ήταν άνθρωποι της κοινωνίας. Μια γάτα θα φάει το σύμπαν και θα το τελειώσει. Γιατί κανείς δεν με πιστεύει. Αυτό είναι λίγο improbable. Αυτό ήταν το διάβα. Improbable. Τι έλεγες τώρα? Όχι ροδάτη. Το πολύ είναι καρασμένο, δεν λέγαγε. Θα πεις για σίγε. Να το, αυτό ήθελα να κάνω, όχι να δω. Τι έκανες ρε? Αυτό! Shut up to YouTube! Μην μιλάς αγγλικά, δεν ξέρεις να μιλάς Αυτό είναι αγγλικά. λογικά. Απλά να πληρωθώνεις. Shut up to YouTube. Δεν υπάρχει. Δεν υπάρχει. Το ξέρω. Shut up you. Rules are made to be broken. What next? Το χείρο απλά δεν το παίζω καθόλου. Τότε να παίρνεις ένα τέτοιο χι. Μητσό, θέλω να ξεκινήσουμε να κάνουμε αγγλικά μαζί. Εσύ θα μου διαβάζεις ποινικό δίκαιο και θα μου διαβάζεις το πρώτο μαθηματικά. Άλλη. Ποινικό δίκαιο. Πότε θα κάνουμε εγκληματικό δίκαιο, πώς θα γίνεται έγκλημα, Τι να δεις πώς θα γίνεται έγκλημα, μπορεί Κάποιος να κλέψει να κάνει κάτι ή να... παραδείξει να κάνει κάτι. Αουτάς. Online. Level up. Α, κοίτα μπρο, κοίτα. Σουλτάνε, σουλτάνε. Τι είναι σουλτάν, ξέρεις. Ομορφέα. Ναι, τι είναι σουλτάν. Τι σημαίνει? Μπρο, Είναι ο βασιλιάς της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Nice. Target. μπρο τα απλά τα τρώω. Τι κάνει αυτό? Τα τρώει, αλλά μετά από Executing hack. μπλαμμένο μιλάμε. Game over, man. Nice. Online. Έπρεπε να Τι έγινε? Σάνσιν, απλά για κάποιο λόγο. Έχω πάρει ένα... Αλλά όχι τόσο πολύ. Yep. Πολύ Online. λίγο, πίστεψε. How you doing, my dear? Target.
Δεν πέσαμε το νερό. Target. Κοίτα εδώ πρωινά, δεν το προχάσω. Εγώ. Τι. Είσαι καλός. Αλλά όχι, όχι, είναι καλό. Όχι τόσο καλός όμως. Target. Για μένα, Υπερβολικά καλό. Είμαι σίγουρα καλύτερος από σένα. Το λέει. It's a rain night around Duncan. νικάω μπρο, νικάω. Δεν έχεις κάμω. Executing. Δεν μπαίνεις κάμω. Game over, man. Όσο το μάτι σου χρειάζεται να κάνεις το 3.000 και μετά το επόμενο από 3.000. Οκ. Και το επόμενο. Χρειάζεται το επόμενο και να το κάνω. Έχω κάμον. Το επόμενο χρειάζεσαι. Το όχι τώρα, το πήρα. Όχι, να ξέρω, έχεις κάνω. Γνώρισε καλά, γνώρισε καλά. Πήρα. Ήμουν καλά. Κοίτα τι έχω. Τι. Ah, It's over. They don't even have it. Bro, στην αρχή από το τέτοιο μου. Guys, Το Moab δεν μπορεί να το φάγει, δεν πρόλαβε, δεν άνοιξε. executing action. θα πάρω. Game over, man. Bro, ζήσε, ζήσε. Πάρε κάτι επόμενο, πάρε κάτι, κάνε κάποιο update. Δεν μπορώ. Στο Superman της. Δεν μπορούσα να μου φάω. Όχι, θα πάω στο Superman της. Εγώ θα αλλάσω δίκαιο και θα παίξει. Να μ' αντιγράψει. Να παίζει με την ίδια στράτ. Όχι. Εγώ και πάλι θα κάνω το ίδιο στράτ γιατί είναι τέλειο. Γιατί πάντα χάνω μόνο μια φορά, μια στο τόσο μένει. Οκ, πάτσα critical. Και μπορούμε να Α, βάζουμε μπαλόνια μπίζ. στην άλλο. Μπορούμε να βάζουμε μπαλόνια στην Δεν άλλο. θέλω. Οκ, εγώ δεν σας βάζω έτσι τέλος. Τι. Γιατί Τζάνι. Κλείσε το τέτοιο. Ξέρω τι κάνω, άσε με. Οκ, εντάξει, εγώ θα πειράξω τους κύριους εδώ πέρα να τους κάνω πολύ πιο δυνατούς, να τους κάνει με τα κράτη. Έχεις μπανάνες. Δώστε να ξαναπάρω το τέτοιο. Ποιο? Τι θα βγάλω και αυτή τη φορά εγώ πιστεύω. Την άδεια. Αυτή που είναι για το... που είναι για... Μάτς, κάποιος θα σε εμφανιστεί. Μισό λεπτό. Θα σε εμφανιστεί. Το κάτω. Κλείστο και ξανανοίξε το. Ποιον? Το τέτοιο, δηλαδή για να το βάλεις στο κωδικό. Join match. Μισό λεπτό. Τι έγινε? For local game. Να δεν ξέρω. FRHTV. όχι AFR. Ωραίο. HTV. Lego HTV. Smack your head to the wall and then eat it. Just get the fuck. What the fuck?
map. Το κενό map. You can't handle Το my ξεχάσαμε. Ποιο? Να βάλουμε map. Απλό beat. Μισό λεπτό. Σκέφτομαι το strat. Μοτομάκα. Το καταφέρω. Είμαι έτοιμος, bro. Είμαι έτοιμος. I'm ready. I'm good. I'm gonna do this. Hi, let's be friends. It's showtime. Το άλυμα. Ναι. Θες την μπαζουκά. Ναι. Έχει κάμο detection. Αυτό δεν θα έχει. Έχει. Είναι icicles, refreeze. Το επόμενο από αυτό παίρνει την μπαζούκα. Το 1750. Ναι. Πίστεψε με, το θέλεις. Αν το εννοείς. Είναι πολύ καλό. Κοίτα. Με πολλά μπαλόνια είναι πολύ καλύτερο. Κοίτα. Όταν δεν τα spike τους. Το θα είναι εδώ έτσι για να στείλει. Rules online need to be broken. Dude. Online. What's up? Level up. Τι θα πάρεις. Target. Γιατί το πούλησες. Τα καλά σου. Όχι, σε κοιτάξτε, σας το λέω. Γρήγορα. Πρέπει να πάρεις το επόμενο update. Το έκανα. Κοίτα τώρα. Bro.
Μπρο, δεν μπορείς να τα σου κάνεις pop. Τα άσπρα μπαλόνια είναι αδύνατον. Έχασες. Έχασες, μπρο. Have you tried sprouting? Γρήγορα.